το Μιτσάκι. Λέγε ρε, πόσο το έχεις πάρει. Τι ειδικότητα έχεις? Είμαι σίγουρος ότι αντί για καλημέρα σου τραβάει μια σπαλιάρα. Λέγε αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Καλά, σε μαυρίζει το ξύλο. Δεν θέλω. Άμα ήταν να είχα λάμη, θα είχα βάλει λάμης σε όλο μου το σώμα. Για σένα είναι. Δεν πειράζει από στιγμή. Τι κάνεις ρε μαλάκα? Κοίτα εσείς κοπέλα. Να βλέπει και τι ματζούνι εγώ το κάνω. Έχει βάλει... Κάτσε είπα. Τι έγινε? Τι κάνεις? Καλά, σίγουρα. Ναι ρε. Ζωή έγινε. Καλά. Όλο κομπλέ. Ναι ρε. Θες να μου βρεις και του ψυγείου. Βρε δεν πας να γαμηθείς. Να μου βρεις και ψυγείο. Σούπα δεν πας να γαμηθείς λέω εγώ. Εντάξει. Ωραία. Για πες μου τώρα πόσες μηχάνες έχεις οδηγήσει? Εγώ. Τώρα πού υπολογίζεται. Άντε μέτρα λίγο, άντε στα γρήγορα. Να σου πω πως έχω πάει. Πώς μέτρα. Τα δάχτυλα και πες και ποιες είναι. Θεσσαλονίκη έχεις πάει? Κάτσε να πατήσεις. Ποιες μηχανές. Πάει με Yamaha TTL. 2, GSXR. 3, 4, Παραντέρο. 6, Φώτα. 7. Τώρα έχουμε 7. Yamaha CBR. 125. Καινούρια. Μικρή τα λέει. Εγώ πάρει την 2,5 την καλή. Είχε ο φίλος την 2,5. Την πιο μεγάλη. Εντάξει, δεν είναι μαράκι. Πάρει την 2,5. Καραγκούνης τι έγινε ρε. Και ας άλλο δεν μπορώ. Δεν σου είπα. Γιατί ο πρώτος τι έκανε. Γιώργης τον εκάλυπτη, μαλάκι. Γιατί. Εσένα. Ποιον τι έκανε. Πώς θα γάμεις εγώ? Ό,τι με γανέσω. Εγώ θα γάμεις ορμάνα και δεν θα γάμεις, οπότε θα φύγει. Τη Yamaha, τη Moto Guzzi, τη Moto Πρώτο ποιος. Guzzi. Ξέρεις ποια λέω. Πώς. Που έχει οδρούλια, μια ωραία. Μια αγωνιστική. Χωρίς σκοτά. Αυτή. Oma διάφορες. Να πάει μόνο. Α, είναι μια που έχει μοτοκιούσεις πάνω, είναι διά σου. Τώρα βγάλω αυτοκόλλητα φίλε. Το όνομα του επόμενου. Moto Guzzi. Πρώτο ποιο. Μοτοκίου, είναι τέτοιες άλλες που είναι διάφορες μοτοκίου. Δεν πάει, Moto Guzzi πάει. Πρώτο ποιο. Ποιο πώς πάει. Κύριε Κιούση, Θεσσαλονίκη έχεις πάει? Με τη μηχανή. Έχει ρίξει κάτι καμίσια πάνω. Πόσες ώρες έκανες? 2 ώρες. Τι μηχανή. Αντζες εξάρτηση πάει. Τη διαφορά έχω πάρει με το αυτοκίνητο. Πού είσαι ρε Τόμ. Πού είσαι ρε και γύριζε ονόματα. Τι έχασα? Τίποτα, εδώ. Πού είσαι ρε? Δεν έχω πάει από Θεσσαλονίκη με σκουλούμια. Τόσα. Τι ώρες το αυτό. Skyline έχεις πάει βόλτα? Και με Skyline έχω πάει και με GTR αυτοκίνητο έχω πάει. Με το αυτοκίνητο δεν έχω πάει εγώ. Ποιος τα έχει όλα αυτά. Και Skyline και GTR. Τα καλό. Ο φίλος σου πόσα αυτοκίνητα έχει. Πόσες μηχανές έχει. Είναι πιο πλούσιος φίλε. Πώς το λέμε? Στην Ελλάδα. Βάσκο. Γιατί. Τι όνομα απαγορεύεται. Πες ότι λες μαλακίες τώρα και δεν ξέρεις. Για πες όνομα. Πες όνομα ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να πω ρε. Ο πατέρας είναι γιατρός. Στα αρχίδια. Του Ολυμπιακού είναι. Στα αρχίδια. Ξέρεις ποιον να λέω. Όχι δεν ξέρω. Να πεις όνομα. Ξέρεις ποιον είναι. Να πεις όνομα. Το φυσικοθεραπευτή. Το καλό. Τα καλό. Κάτι λίγο πιο. Εγώ ξέρεις ότι έχω πάρει με το αυτοκίνητο του γιατρού. Και το έχω πάει για τρίπ. Έχεις πάρει ένα χώρο. Το φορείο ρε πλάκα. Το αυτοκίνητο του γιατρού είναι το φορείο. Όχι ρε, έχει και αυτοκίνητο καλό, ένα Porsche. Ποιος είναι ο πρόεδρος του τέτοιου, του Visa? Ο Σιβάκης. Τι είναι αυτός? Ωραίος πρεζέμπορας. Μαλάκα, σε πήρε στην ομάδα για να τον εσωτερικά που πουλάς ναρκωτικά. Εγώ το ξέρω, μεγαλύτερος πρεζέμπορας στην κόρη του. Σε βάζει να πουλάς ναρκωτικά. Να. Είσαι μαλάκας, το ξέρεις? Γιατί είσαι εσύ... Πρεζέμπορας. Εσύ είσαι εξπρός. Πρεζέμπορας είναι ο πρόεδρος, από εκεί έχεις κάνει τα λεφτά κι εσύ. Είναι και κερατάς.
Αγαμίσου ρε μαλάκα ψεύτη, απατεώνα. Σκάσε ρε μαλάκα. Δεν με πιστεύεις πήγαινε ρωτώ το Θεό μου τον Βασίλη. Ποιος είναι ο Θεός Βασίλη? Ξέρεις ποιο είναι λέω. Που είχανε τα πετά. Ο Άι Βασίλης. Σε αυτόν γιατί λες όνομα και στο φίλο σου μέσα που έχει το αυτοκίνητο δεν λες? Το φυσικοθεραπευτή δεν θυμάμαι το όνομα. Εσύ λες δεν πάω να το πεις, όχι δεν το θυμάσαι. Πόσα? Μαλάκα πιάνει Πόσα, 20. Πόσα? 20. Πάνω κάτω, εντάξει, πάνε και τα 30. Άντε ρε ψεύτη. Έχω πάρει και την πόρση. Ναι, ναι, τι να πάρεις μαλάκα, δεν πάρεις να περπατάς καλά. Αγαμίσου ψεύτη. Καλά. Ναι, καλά μάκια. Καλά μάκια θα πάμε στον κόλλο. Σκάσε ρε μαλάκα, ναι, μην γάμαστε τόσο. Εμείς τώρα δεν πρέπει να γιορτούμε στα μάτια. Ναι, καλά. Ρε Βασίλη, δώσε μια από το... Το νοπίου. Καλά, πάρε το κλειδί του έπαιξε το βγάλω. Όσο πάρεις το σκοτείο. Τώρα μου θυμάσαι μια μέρα που είχα φέρει κάτω στην πάχη. Για πάρε το κλειδί του έπαιξε και πήγαινε βάλ το κάτω ένα βήμα. Τα ξεκλειδώσει μου έρθει, μαλάκα. Μαλάκα ψεύτε πατεώνα, κερατά. Φέρ' το ρε μαλάκα εδώ, δεν ξέρω. Έχει μια τρυπούλα πάλι πέρα. Να σου πω μια βόλτα. Αυτό. Πήγαινε, βάλ το μπροστά και κάνε ένα βήμα. Εγώ σου λέω δεν μπορείς να βάλεις ούτε μπροστά μωρί, χέρια. Που έχεις οδηγήσει. Έλα, το ξεκλείδωσα. Μέχρι εδώ φέρ. Το λάβω για τώρα. Το ξέρω. Μαλάκα σου κάνω. Και αυτό το ξέρω. Πολύ καλά. Γιατί έχεις οδηγήσει και BMW. Εννοείται. Και BMW X5 έχω πάει φίλε. Και X2. X3. X2 το έχεις πάει το καινούριο. X2. Το X2 το έχεις πάει. Το X2 το έχεις πάει. Το X2 το έχεις πάει. Του πάνω, Ό,τι μηχανά, ό,τι αυτοκίνητο έχω πάει. Ό,τι αυτοκίνητο έχω πάει. Το X2. BMW έχω πάει. Το X2 το έχεις πάει το καινούριο. Βολτά. Το X7. Βόλτα ή τεστ. Να το φύγει το αίμα. Και ο X7 ρε μαλάκα είναι μαλακία. Το οδήγησε σε μια φορά σε χιόνια μαλάκα αρχίδια. Πού είχε χιόνια ρε? Εγώ παραγαλά. Σκατά ήταν το Το X7. Εντάξει, δεν μπορεί να είναι τόσο χάλια. Εντάξει. Και εδώ θα σου πούμε τι άλλο κόντρα έχω πάει. Την X95 την έχεις πάει. Αυτό που να το βρεις στην Ελλάδα. Αυτό έχει 32.000 ευρώ. Παραπάνω. Πρώτον για πω εγώ αυτή τη μαλακία ήτανε τουλάχιστον να πρέπει να είναι μου φόλου. Να σου πω ελικόπτερο έχεις πάει βόλτα. Πού να το πας από μαργά έτσι πως είσαι. Εσύ έχεις πάει F16, να το πετάξεις στον αέρα, μόνος σου. Είχα μια μηνιατούρα γιατί υπάρχει στον αέρα. Άλλο μηνιατούρα, άλλο Μαμπλιά. Νάσα, δεν έχεις πει. Εντάξει, σκέφτεται τώρα, σου λέει να μην πόνε και το γαμίσω τελείως. Μέχρι F16 σου λέει με πίστεψαν. Εγώ έχω πάει Ελευσίνα, στο στρατόπεδο. Και εγώ έχω πάει στην Ελευσίνα, βόλτα. Εγώ έχω μια ακόμα από εκεί πέρα. Και έχει ένα ωραίο F16 πλέον. Αυτό, Τι χρώμα, ροζ. για πήγε να τα δεις, χακίν όλα. Χακί, Για Και σε πήγαινε με το 130 έχω πεσμάκα. πάει. Και με σε 130 και έχω πάει. Άστα τώρα λέει μαλακίες το πεσμάκα. Άμα το πεσμάκο σου δεν πάω εγώ μια μέρα μετά το 16. Ξέρεις ότι έχω Ferrari, Ξέρεις ότι έχω πάει Ferrari. Το άλλο, εγώ έχω πάει τη McLaren του Χάμιλτον, τελική ευθεία. Πόσο και με τι αρέσει έχω περάσει φίλε. Πόσο? 720. Για λίγο είναι. Καθαρό. Με πόσες ταχύτητες ήταν αυτό? Με 7. Να σου πω, ερώτηση τώρα, γιατί εγώ δεν ξέρω. Το ρο 6 είναι δείχνω τετράχρονο. Άμα είναι Σίγουρο. του 2008, Πάτα Yamaha Ro X στο YouTube. Στο YouTube τι διαφορά έχουν οι δείχνων κινητήρες στο πίσω τράχο? Κοίταξε, ο δίχρονος τρώει πιο λίγο βενζίνη. Ο τετράγωνος τρώει πιο πολύ. Εγώ δεν εννοούσα ακριβώς αυτό, εννοούσα σε δομικά μέρη. Δηλαδή, σου πάει δύσκολα να πει. πόσες βαλβίδες έχει κι άλλο. 2 βαλβίδες έχει το ένα, 4 βαλβίδες έχει το άλλο. Πολύ εύκολο. Πώς το ξέρω.
Κοίταξε, παίζει μεγάλο ρόλο Να σου πω. αν έχεις εμπειρία στις μηχανές. Προγραμματίζεις έτσι καμιά μηχανικά αυτοκίνητο, φτιάχνεις, όχι, δεν Να ασχολείσαι. προγραμματίσαι μαλάκα της πως είσαι. Εκεί να φτιάξεις, έφτιανε παλιά ρε μαλάκα. Αγγλικά ξέρεις. Αγγλικά. Γερμανικά. Όχι. Ιταλικά. Μέτρια. Μάκε κάτσο, βάφα χούλο. Ξέρεις τι σε είπα. Είχες ακούσει του Μαλεζάνη. Εντάξει, γερμανικά κάτι ξέρω. Να, ο φίλος ο οποίου. Ο Κιου. Τέτοιο μυαλό έχετε και οι δύο. Εγώ σας θα μολύσω. Καλά, χαλάρωσε. Για όλα να δούμε, γιατί πολλά ακούμε, δεν έχουμε δει τίποτα. Για πήγαινε λίγο μέσα εκεί στο πάνω, μη στο βλέπουν και άμα. Φίλε, ξέρεις ποιον έχω πετύχει στο ξύλο. Ξέρεις ποιον. Ποιον. Το Σισόκου. Ποιος είναι αυτό. Το καινούργιο μαλάκα του Παναθηναϊκού. Τον έδρε. Δεν ξέρεις τις μαλάκας κερατός και ψεύτης. Εγώ από μένα βγήκε μπακαβλή ελληνικό. Για πήγαινε Πάτσε μέσα κόλος. και πέτα την έξω να δω πώς είναι. Μέσα δεν σε δει κανείς, τώρα, μόνιμα. Τώρα, Για την κολόνια. τώρα κοιμάται το λέω. Κολόνιες. Τώρα κοιμάται. Πού να πας ρε μαλάκα με το γαριδάκι που θα είναι τόσο. Τι να του γλύψει ρε Θα μαλάκα. είναι τόσο ρε, μην είσαι Να σου πω, τρελός. το hangover το έχεις δει το 2. Έχεις δει ο Ιάπωνας πάνω από το σκατά που είχε ένα τόσο. Και το γλύφε η μαϊμού. Τώρα τη μαλακία. Τα έχω δει όλα αυτά. Πόσο είναι σε. Το πήγε μέσα να δει μας, εκεί πήγε στον πάνω. Άσε οι δύο μπάλες. Να σου πω, τόσο μεγάλα τα έχεις. Να σου πω, τόσο μεγάλη την έχεις. Ναι, βέβαια. Τόσο μεγάλη την έχεις. Γίνεται και βάλεις τον κόλο σου. Εγώ στο ψωγόντα χρόνο από στον κόλλο σου. Πήγαινε μέσα και πέρα την έξω. Κιού. Το Γιάννη, άσπρο δικιά σου. πιστόλι. Γιάννη, δικιά σου. Όπα, εγώ. Έλα, οι φίλες σου Δεν θα ήρθαν. κάνω μαλακία. Όπα! Αυτό το έχω. Το έχω, το έχω. Όπα! Έφυγε, Στέφανη. Μαλακά είναι 10 λεπτά. Ξαλίστηκα, ήσαν 5 μέρες. Λέω, όχι πάει πια ανατομία. Πάει ανατομία. Γιάννη! Κλείσε το πορπαγκάζ, ρε. Γιάννη! Κλείσε το πορπαγκάζ, ρε μαλάκα. Πάει ανατομία, μαλακά, πάει το κάρβον. Έλα, ρε. Να το κάνει. Άμα το σου έρθει την ανατομία έτσι εδώ. Δεν θα βγάλω το κλειδί. Να αφήσουμε το έργο. Έλα, τράβα μίλα, τράβα μίλα, τράβα μίλα. Πού είσαι ρε? Ρε, την πόρτα την έχεις κλείσει στο Μιτσουμπίσι. Ρε. Άκη. Φύγε από εκεί. Εντάξει. Είσαι καλά, βλακά. Άσε ρε. Δεν τα κάνεις αυτά που χορεύεσαι. Αυτό είναι κάρτα. Κόκκινη απευθείας. Κάτσε κάτω ρε μαλάκα. Κίτρινη ή πράσινη. Το φτιάξεις κόκκινη. Άστο να κάνει κανένα σουτάκι ρε μαλάκα. Όχι, ρε μαλάκα. Είσαι τρελός. Σήμερα έχει πιάσει το πουρδέλ. Δεν υπάρχει μία, δηλαδή, να γαμίσεις. Παθάνε το σκοπά. Μαλάκα, δεν βρίσκουμε τίποτα, να πάω να γαμηθείς. Σιγάρα βγήκα να πάω. Κάτσε, πάρε μου. Να σου πω πάμε μια στις δικές μου. Ρε μαλάκα. Την κοβάλες από τα Εβίτα. Απ' τα Εβίτα. Αυτές από πού είναι ρε μεγάλε, Αλλά από πού είναι αυτές. Εγώ θέλω να βγεις Για να εκεί σου πέρα που αποδείξω φτιάχνεις, μαλάκα ότι δεν έχεις πάει ποτέ, αυτές είναι από την Εβίτα. Αλλά δεν Εβίτα έχεις είναι. πάει ποτέ. το ξέρω γιατί έχω δει το πλημανάκι. Ναι, αλλά δεν έχεις πάει ποτέ γιατί λες πάμε Να στις σου πω, δικές μου. λεωφορείο έχεις οδηγήσει ποτέ. Αλλά Λεωφορείο έχεις οδηγήσει ποτέ. όχι. Πες μια μας δώσε ο φίλος μας Είχε Βασιλάκη. μαζί τη λεωφορεία του, πήγε πέρα στο δάση. Πώς Γύρω εμένα εκεί που από έχει άνοιγμα και δείξε μας τα διάφορα στυλ από σουρτ, πλασεδάκι, μυτό, βολέ. Τέτοια δεν λέω, κοίτα. Βασικά βγες έξω στο δρόμο γιατί δεν είναι καλή και τώρα μισό λεπτό. Βγες εκεί μπροστά στο έργο. Αυτό τι ήταν? Πλασέ. Ένα τάκι, Είσαι μαλάκας. ένα τάκι. Μυτό, ένα μυτό.
Δεν μου το παίξω, μάλλον, κάτι θα μου το παίξω τώρα. Στήσου στο κόρνερ και στείλε ψηλά να πετύχεις τον άλλο στο κεφάλι, να βάλει γκολ. Έλα, εγώ είμαι ο τέτοιος να βάλω το γκολ. Πάρ' το μηχανή βόλτα, ρε. Έλα, βρει το κόρνερ. Έλα, μεγάλε. Εγώ θα μου ρίξω κεφαλά. Εδώ στο κεφάλι, εδώ. Σημάδεψε καλά, μεγάλε. Σου τριών. Μαλάκα, βλάκα, κερατά.